Στο σημερινό μας μάθημα θα εξετάσουμε τις προσαρμογές των οργανισμών στο περιβάλλον, αλλά και τις αλληλεπιδράσεις τους με αυτό. Θα δούμε πιο συγκεκριμένα πώς οι διαφορετικές συνθήκες στην αβιωτική σφαίρα καθορίζουν την ποικιλομορφία των οργανισμών σε επίπεδο μορφολογίας και συμπεριφοράς. Όλοι οι οργανισμοί που υπάρχουν και ζουν σήμερα στη Γη έχουν προέλθει από την εξέλιξη παλαιότερων ειδών. Παρά την κοινή τους καταγωγή όμως, παρουσιάζουν διαφορές στην μορφή, την εμφάνιση και τον τόπο κατοικίας τους. Αν παρατηρήσουμε τα φύλλα του πεύκου και του πλάτανου, θα δούμε ότι τα φύλλα του πεύκου είναι λεπτά σαν βελόνες και σκληρά, αντίθετα ο πλάτανος έχει φύλλα τρυφερά και μεγάλα. Οι διαφορές αυτές δεν είναι ανεξάρτητες από το περιβάλλον στο οποίο ζουν οι οργανισμοί. Γενικά τα πεύκα τα συναντάμε σε περιοχές με λίγο νερό και πολύ φως, ενώ τα πλατάνια από την άλλη πλευρά σε περιοχές με μεγάλη υγρασία. Διάφοροι παράγοντες του περιβάλλοντος, όπως για παράδειγμα το φως, η θερμοκρασία και η υγρασία, επηρεάζουν τους οργανισμούς. Έτσι, η ελιά ευδοκιμεί σε ξηρές περιοχές και διαθέτει στενά και σκληρά φύλλα, καθώς οι ιδιαίτερες συνθήκες του περιβάλλοντος ευνοούν την ανάπτυξη φύλλων αυτής της μορφής. Μπορούμε λοιπόν να γενικεύσουμε σημειώνοντας ότι οι οργανισμοί μπορούν να επιβιώνουν και να αναπαράγονται σε μια περιοχή εφόσον διαθέτουν τις κατάλληλες προσαρμογές ή τους κατάλληλους προσαρμοστικούς μηχανισμούς. Ένα ακόμα παράδειγμα προσαρμογής είναι και η μετανάστευση πτηνών όπως τα χελιδόνια, καθώς οι κλιματικές μεταβολές και η αναλλαγή των εποχών την ευνοούν. Η καμήλα διαθέτει καμπούρα, η οποία περιέχει μεγάλες ποσότητες λίπους σε αντίθεση με το δέρμα που καλύπτει όλο το υπόλοιπο σώμα της. Αντίθετα, η αρκούδα έχει πολύ παχύ στρώμα λίπους και μακρύ τριχηγούνα. Όλες αυτές οι προσαρμογές βοηθούν τους οργανισμούς να επιβιώνουν καλύτερα στο περιβάλλον τους και φυσικά όσο καλύτερα επιβιώνουν, τόσο περισσότερους και καλύτερα προσαρμοσμένους απογόνους δίνουν. Αντίθετα, οργανισμοί που δεν είναι καλά προσαρμοσμένοι πεθαίνουν νωρίς χωρίς να δώσουν πολλούς απογόνους. Αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο του τρόπου με τον οποίο εξελίσσονται οι οργανισμοί. Οι οργανισμοί δεν αλληλεπιδρούν μόνο με το περιβάλλον, αλλά και μεταξύ τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ανταγωνισμού μεταξύ ατόμων του ιδίου είδους είναι και ο ανταγωνισμός που υφίστανται ανάμεσα σε δύο κοκόρια. Ένας κόκορας μπορεί να επιτίθεται σε κάποιον άλλον που θα επιχειρήσει να πλησιάσει το κοτέτσι. Σε άλλη περίπτωση, φυτά που συνηθίζουμε να τα αποκαλούμε ζυζάνια ανταγωνίζονται οργανισμούς άλλων ειδών. Για παράδειγμα, η παπαρούνα αναπαράγεται γρήγορα, παράγει μεγάλο αριθμό σπόρων και πολλαπλασιάζεται ταχύτατα. Κατά αυτόν τον τρόπο βλαστάνει γρηγορότερα από άλλα γειτονικά φυτά. Με βάση όλα όσα προαναφέρθηκαν, μπορούμε να συμπεράνουμε ότι συγκεκριμένα είδη οργανισμών είναι προσαρμοσμένα σε συγκεκριμένα περιβάλλοντα και επίσης ότι τα άτομα ενός είδους αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον, με άτομα του ιδίου είδους, αλλά και διαφορετικών ειδών. Ας δούμε τώρα μερικές ασκήσεις του σχολικού μας βιβλίου. Στην άσκηση 1 του σχολικού μας, η προβοσκίδα του ελέφαντα τον βοηθάει να αντλεί νερό, αλλά και να προσλαμβάνει ευκολότερα την τροφή του. Τα αγκάθια στο γαϊδουράγκαθο το βοηθούν να προστατεύονται από διάφορα φυτοφάγα ζώα, αλλά και από την ξηρασία. Τέλος, το καβούκι της χελώνας την βοηθάει να προστατεύεται από τους εχθρούς της και την ξηρασία. Στην άσκηση 2 του σχολικού μας βιβλίου καλούμαστε να επισημάνουμε προσαρμογές που επιτρέπουν στα διάφορα παραδείγματα οργανισμών να επιβιώνουν. Έτσι, ένα μικρόσωμο θηλαστικό που τρέφεται με καρπούς ενός ψηλού δέντρου θα πρέπει να διαθέτει προσαρμογές που το βοηθούν να σκαρφαλώνει. Ένα ερπετό που ζει στην έρημο θα πρέπει να μπορεί να καμουφλάρεται για να αποφύγει τους εχθρούς του.
Τέλος, ένα φυτό προκειμένου να προστατεύεται από φυτοφάγα ζώα θα πρέπει να διαθέτει σκληρά και ακανθώδη φύλλα. Στην άσκηση 3 του σχολικού μας βιβλίου, 3 φυτά με προσαρμογές που τους βοηθούν στην επιβίωση είναι το γαϊδουράγκαθο, η τριανταφυλλιά και η ελιά. Το γαϊδουράγκαθο διαθέτει αγκάθια για να προστατεύεται από τους εχθρούς, όπως και η τριανταφυλλιά, και η ελιά αντιμετωπίζει την ξηρασία μέσω των μικρών και σκληρών φύλλων της. Στους ζωικούς οργανισμούς, η χελώνα μπορεί να προστατεύεται από τους εχθρούς της με το καβούκι της. Η καμήλα αντιμετωπίζει την έλλειψη τροφής με την βοήθεια της καμπούρας, στην οποία αποθηκεύεται λίπος, και τέλος ο λαγός διαθέτει μάτια τοποθετημένα στα πλαϊνά του προσώπου, οπότε με το μεγάλο οπτικό πεδίο που του προσφέρουν μπορεί να αποφεύγει εχθρούς. Στην άσκηση 4 του σχολικού σας βιβλίου, οι υπογραμμισμένες φράσεις αποτελούν αναφορές προσαρμογών των οργανισμών στις συνθήκες της χώρας μας, η οποία χαρακτηρίζεται από ξηρασία και έντονη ηλιοφάνεια. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο ευδοκιμούν φυτά όπως η ρίγανη, η μέντα, το θυμάρι και η λεβάντα. Τα φυτά αυτά είναι χαμηλοί θάμνοι που ονομάζονται φρίγανα και αντέχουν στην ξηρασία λόγω των μικρών τους φύλλων. Η φράση «φτενώ στα πόδια σου το χώμα για να μην έχεις που να πλώσεις ρίζα και να τραβάς του βάθους ολοένα» από το απόσπασμα του Οδυσσέα Ελίτη αναφέρεται σε φυτικούς οργανισμούς που είναι προσαρμοσμένοι στις συνθήκες ξηρασίας της χώρας μας, αναπτύσσοντας βαθιές ρίζες. Μερικά παραδείγματα τέτοιων φυτών είναι η σικιά και ο πλάτανος. Στον ιστότοπο του Πανελληνίου Δικτύου Καθηγητών μπορείτε να βρείτε περισσότερες ασκήσεις για εξάσκηση, αλλά και τις απαντήσεις τους. Σε επόμενό μας βιντεομάθημα θα εξετάσουμε την στήριξη και την κίνηση στους μονοκύτταρους, αλλά και στους φυτικούς οργανισμούς.